Ήταν 3:30 όταν έσκυψα και φίλησα το μέτωπο του αγοριού. Ήταν μια νύχτα έναστρη, διάφανη, σιωπηλή, εγκυμονούσα. Ήταν μια ίδια νύχτα, πριν χρόνια, όταν σάλαβε ο νους μου βλέποντας το αόρατο. Ποτέ πριν δεν ζήτησα τη βοήθεια του ανέμου στο έργο μου. Ήξερα να τελεσφορώ χωρίς και παρά την επέμβαση των φυσικών στοιχείων. Μα τούτη τη φορά ο άνεμος ήταν απαραίτητος. Το μήνυμα έπρεπε να φτάσει άμεσα. Το αγόρι μέσα μου πέθαινε. Δεν θα μπορούσα να ζήσω χωρίς τα συνεχή ερωτήματά του.